Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για μεταγραφές στο μπάσκετ. Η μεταγραφή που θα μας απασχολήσει είναι αυτή του Tyreek Jones, ο οποίος φαίνεται ότι θα αποχωρήσει από την Partizan και θα πάει στον Ολυμπιακό. Για συμφωνία Ολυμπιακού Jones μιλούν στην Σερβία την ώρα που ο Αμερικανός αγωνίζεται στο Partizan Split. Για συμφωνία του Tyreek Jones με τους ιδιοκτήτες της ΚΑΕ Ολυμπιακός γράφει το βράδυ της Κυριακής 28/12 το Sport Club. Το σερβικό μέσο επικαλείται ελληνική πηγή, η οποία αναφέρει ότι οι ερυθρόλευκοι δεν θέλουν να μπουν σε πληστηριασμό με άλλες ομάδες, γι' αυτό και του ζήτησαν να αποδεσμευθεί και στη συνέχεια να πέσουν υπογραφές. Ο Ολυμπιακός είναι έτοιμος να πληρώσει ένα μικρό ποσό στην Partizan για να τελειώσει την υπόθεση πιο γρήγορα και πιο εύκολα. Το Sport Club υποστηρίζει ότι είναι πιθανό και άλλες ομάδες από το κορυφαίο επίπεδο της EuroLeague να κινούνται για τον 28χρονο, ο οποίος έχει ύψος 2 μέτρα και 6 εκατοστά, Αμερικανό center, με την Partizan να θέλει να τον πουλήσει στον οργανισμό που θα πληρώσει το μεγαλύτερο ποσό. Ο Jones έχει μόλις 5,3 πόντους και 3,3 rebound ανά 14,4 λεπτά στην φετινή ABA Λίγκα, ενώ στην EuroLeague μετράει 10,8 πόντους, 6,1 rebound και 2,1 assist ανά 23 λεπτά και 28 δευτερόλεπτα σε 16 αγώνες. Φήμες λένε ότι οι Παναγιώτης και Γιώργος Αγγελόπουλος έχουν αποφασίσει να κάνουν τα πάντα για να ενισχυθεί η ομάδα. Οπότε οι εξελίξεις τρέχουν. Οι ερυθρολευκοί τρέχουν ήδη την διαπραγμάτευση με τον παίχτη και τον ατζέντη του για το συμβόλαιό του, τα χρήματα δηλαδή και τη χρονική διάρκεια της συμφωνίας. Αυτή τη στιγμή το θέμα αυτό είναι ανοιχτό, ενώ το σενάριο από τη Σερβία για τα 2,5 χρόνια δεν προκύπτει. Από το ρεπορτάζ. Από εκεί και πέρα, παράλληλες διαπραγματεύσεις πραγματοποιούνται και με την πλευρά της Partizan για να μείνει ελεύθερος ο μεγάλος μεταγραφικός στόχος του Ολυμπιακού. Οι ερυθρολευκοί, ο παίχτης και ο εκπρόσωπός του είναι πάνω από την υπόθεση και συνομιλούν για τη διαδικασία απελευθέρωσης του θηριώδη center. Όλα δείχνουν ότι ο παίχτης θέλει να έρθει στον Ολυμπιακό και απομένουν μόνο οι λεπτομέρειες και αν τον αφήσει η Partizan να πάει. Αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε με τα σχόλια τι πιστεύετε ότι θα γίνει. Θα πάει σε κάποια άλλη ομάδα της EuroLeague, θα πάει στον Ολυμπιακό, θα μείνει στην Partizan. Πείτε μου τη γνώμη σας. Αυτό ήταν το βίντεο. Εάν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe.